Χριστοδούλου. Ο Γιαννάκης απέναντι στο Πορτέ. Ο Πορτέ που κάνει ένα πάρα πολύ καλό τουρνουά. Το καλάθι τριών πόντων από το Φάνη Χριστοδούλου. Πιστεύω η κατοχή της μπάλας σχεδόν το διπλάσιο χρόνια από ό,τι έχει η ελληνική. Βλέπουμε μια νευρική εθνική Ελλάδος, μια εθνική η οποία δεν έχει καταφέρει να πιάσει το ρυθμό της. Ο Βιλμπά που έχει πετύχει 6 πόντους με 3 στα 3 τίποτα και 2 στα 2, 2 στις 2 βολές. Το καλάθι όμως 3 πόντων από τον Πάνη Χριστοδούλου και το άμυνα πανάλια των Γάλλων. Ο Ριγκοντό ένα shoot off balance όπως λέμε, χωρίς ισορροπία και μάλιστα 3 πόντων. Θα καθιάσει για τον Πάνη. 6 από τα 6-25. Ναι, ο Χριστοδούλου είναι εύκολος. Έθεσε το χωσυγνώμη και πάλι έξω από την γραμμή των 6-25. Είναι ίσως ό,τι καλύτερο θα θέλαμε. Χριστοδούλου. Γυρίζει και φτωχή μπροστά στον Μπιλμπά. Ο Μακαρθιάς έχει γυρίσει και πάλι στο παιχνίδι. Χριστοδούλου παίρνει την εσωτερική από τον Μπιλμπά και θα πετύχει το καλάθι. Το rebound από τον Φασούλα που ο Στρός και έχασε την βολή. 3 λεπτά ακριβώς για να τελειώσει το συγκλονιστικό παιχνίδι. 56-53. Ο Φάνης δοκιμάζει έξω από τα 65 και νέος στο Παρίζι. Ένας εκπληκτικός Χριστοδούλου, 18 προσωπικούς πόντους. Η Γάλλας. Χριστοδούλου για 3 και 9-9 με 5 φόντους από τον ρηθωρικό Έλληνα forward Παταβούκα. Χριστοδούλου απέναντι στο Ρόντου και καλάθι 3 πόντων. Είναι περίεργα τα μαρκαρίσματα. Ο Γκνάτ ύψους 2-10 σχεδόν μαρκάρει το Σιγάλα. Αλλά ο Χριστοδούλου δίνει την απάντηση όπως και χθες απέναντι στους Γάλλους. Ρυψοκίνδυνη πάσα. Χριστοδούλου για 3. Ναι! 36-34 η εθνική μπροστά. Με τον ασυμβίβαστο, θα το ξαναπώ, Φάνη Χριστοδούλου. Κόβει ο Φασούλας. Γαλακτερός. 3-1-2-2. Γιαννάκης. Καλά μέχρι τώρα. Χριστοδούλου είναι και εκεί παρόν. Μετράει το καλάθι και φάουλ που κερδίζει ο Φάνης. Γιάκελ για 3 ο Χάρνης. Rebound ο Κακιούσης που σπρώχνει την μπάλα γρήγορα και πάει για το κόστ του κόστ, όχι πασάρι. Χριστοδούλου για 3. Ναι, 54-62 από Χριστοδούλου. Τελεί το αντίπαλο δέος στη γερμανική άμυνα και αναγκάζει τον Πέσιτς να ζητήσει time out.